Βρίσκομαι μέσα σε μια Α-Class, η οποία εκ πρώτης όψεως δεν διαφέρει από τις συμβατικές. Ο θόρυβος κύλησης είναι λίγο αυξημένος και η ανάρτηση είναι λίγο πιο σφιχτή, το οποίο είναι πρόβλημα κυρίως στην πόλη. Στην εθνική είναι ωραία, δίνει και σταθερότητα σε υψηλή ταχύτητα. Ακόμα και οι δύο δεκάνησες οθόνες που έχω μπροστά μου είναι εντυπωσιακές, αλλά δεν είναι κάτι ιδιαίτερο για την γκάμα του μοντέλου. Αυτό που κάνει τη διαφορά είναι το τιμόνι, με την κίτρινη λωρίδα εδώ πάνω και τα κουμπιά με τις επιφάνειες που αλλάζουν λειτουργία και ένα περιστροφικό διακόπτη για τα προγράμματα οδήγησης. Αυτή εδώ είναι η κορυφαία έκδοση της Α-Class, η Α45S. Το σημαντικότερο χαρακτηριστικό της Α45 είναι ο κινητήρας, ένας δίλητρος τετρακύλινδρος που αποδίδει 421 νήπους. Η ειδική ισχύς του δηλαδή είναι 210 ύπη στο λίτρο. Αυτή η τιμή δεν είναι κορυφαία μόνο για την κατηγορία της Α-Class, αλλά συνολικά για την αυτοκίνηση. Ούτε supercars, της Ferrari και της McLaren δεν πετυχαίνουν τέτοια νούμερα. Για να το πετύχει αυτό, η Mercedes έχει χρησιμοποιήσει την ίδια διάμετρο και διαδρομή με την Α35, αλλά όλα τα υπόλοιπα είναι διαφορετικά. Η κεφαλή έχει περιστραφεί κατά 180 μοίρες. Έχει μπροστά την εισαγωγή του αέρα και πίσω το turbo. Το turbo είναι twin scroll και ανεβάζει μέχρι 2,1 μπαρ. Ένα τέτοιο μοτέρ έχει τεράστιες ανάγκες για την ψήξη του. Υπάρχει ξεχωριστό κύκλωμα για την κεφαλή και τον μπλοκ, αφού η θερμοκρασία στην οποία πρέπει να δουλεύουν είναι διαφορετική. Αντίστοιχα, το turbo ψύχεται με νερό, με λάδι αλλά και με αέρα, ο οποίος εισέρχεται από μια εισαγωγή στο εμπρός μέρος. Όλα αυτά κρύβονται μέσα σε ένα αμάξωμα το οποίο λίγο διαφέρει από μια συμβατική Α-Class με πακέτο AMG. Οι πιο εμφανείς διαφορές είναι η εμπρός μάσκα, η οποία είναι ίδια με των μεγάλων μοντέλων της AMG, τα πιο φουσκωμένα φτερά, τα οποία κρύβουν τροχούς 19 ιντσών και φρένα με δίσκους 360 χιλιοστά και εξαπίστονες δαγκάνες, και πίσω οι 4 απολύξεις της εξάδμησης και η πιο μεγάλη αεροτομή οροφής. Το μοτέρ αποδίδει 421 ύπους και 500 νιουτόμετρα, που είναι εντυπωσιακές τιμές, όμως πιο εντυπωσιακό είναι το πώς τα αποδίδει αυτά. Ενώ η προηγούμενη Α45 έβγαζε τη ροπή της στις 2.250 και την ισχύ στις 6.000, αυτή εδώ βγάζει τη ροπή στις 5.000 στροφές και την ισχύ στις 6.800. Ο κόφτης είναι στις 7.200. Ουσιαστικά έχουν προσπαθήσει να προσωμιώσουν ένα ατμοσφαιρικό μοτέρ με αυτά τα νούμερα. Ένα ατμοσφαιρικό μοτέρ που θα έπρεπε να είναι 5.000 κυβικά βέβαια για να βγάλει τόση ροπή και τόση ισχύ. Στην πράξη είναι ένα μοτέρ που χαίρεται να δουλεύει 5 με 7, ενώ στις μεσαίες σαφώς έχει δύναμη, σε παρακαλάει να το πας ως τον κόφτη. Το κυβότιο είναι ένα οχτάρι αυτόματο διπλού συμπλέκτη, το οποίο συμπεριφέρεται ανάλογα με το επιλεγμένο πρόγραμμα οδήγησης φυσικά. Στο Comfort κάνει ομαλές, σχεδόν ανεπαίσθητες αλλαγές, ενώ σταδιακά μέχρι το Race τη καρφώνει σαν αγωνιστικό συριακό και νιώθεις την κλωτσιά στην πλάτη σου. Η Mercedes προσφέρει 5 διαφορετικές ρυθμίσεις για το set μοτέρ και κυβωτίου, για το πόσο ήπια θα είναι η απόκρισή τους ή πόσο άμεση και σπορ. Η σημαντικότερη διαφορά σε σχέση με την προηγούμενη Α45 ωστόσο είναι η τετρακίνηση. Είναι ηλεκτρομηχανική αντί ηλεκτροεδραυλική, που σημαίνει ότι αποκρίνεται πολύ πιο γρήγορα, και επιπλέον το πίσω διαφορικό έχει 2 συμπλέκτες, ένα για κάθε τροχό. Αυτό του επιτρέπει να στείλει ολόκληρη τη ροπή που φτάχνει πίσω, το 50% της συνολικής δηλαδή, σε έναν μόνο από τους 2 τροχούς. Η τετρακίνηση έχει και torque vectoring, που φρενάρει τους εσωτερικούς τροχούς για να δώσει ευελιξία, να κάνει το αυτοκίνητο να στρίψει προς το εσωτερικό της τροφής πιο πρόθυμα. Αυτό καθορίζεται σε 4 διαφορετικά επίπεδα για να ταιριάζει απόλυτα με το γούστο του οδηγού. Μπορείς να έχεις μια Α45 η οποία είναι απόλυτα σταθερή, ακλόνητη για να μην σε φοβίζει σε οποιαδήποτε ταχύτητα, ή ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει ευαίσθητο πίσω μέρος. Στο παραμικρό άσε του γκαζιού κλείνει την τροχιά του προς την κορυφή. Αν κουβαλήσεις πολλά χιλιόμετρα μέσα στη στροφή, μπορεί να υποστρέψει, αλλά ακόμα και τότε αρκεί να περάσεις τον γκάζι για να αρχίσει το πίσω μέρος να συμμετέχει και να κλείνει την τροχιά, να μην σε αφήσει να πας απέναντι. Δεν έχει καμία σχέση η τετρακίνηση της Α45 με οποιοδήποτε άλλο σύστημα τετρακίνησης υπάρχει σήμερα στην αγορά. Το μόνο που τη θύμιζε ήταν εκείνο του προηγούμενου Focus RS, αν και της Α45 το σύστημα είναι πιο άμεσο και πιο αποτελεσματικό. Αν δεν σε νοιάζει τόσο η αποτελεσματικότητα όσο το θέαμα και η διασκέδαση, η Α45 έχει μια καλή απάντηση και γι' αυτό. Ονομάζεται Drift Mode και μπορείς να την ενεργοποιήσεις εφόσον είσαι στο πρόγραμμα Race, με το κυβότιο σε χειροκίνητη λειτουργία και με το ESP απενεργοποιημένο, τραβώντας ταυτόχρονα τα 2 paddles. Πραγματοποιεί όσα υπόσχεται,
αφού πίσω πηγαίνει αρκετή δύναμη που σου επιτρέπει να βγεις από τη στροφή όχι μόνο με ίσιο τιμόνι, αλλά και με αρκετό ανάποδο. Το μόνο που χρειάζεται να θυμάσαι είναι ότι πρέπει να υπάρχει αρκετό πλάτος για να χωρέσεις την έξοδο και το ότι μαζεύει αρκετά χιλιόμετρα. Αμορτισέρ και ελαττήρια είναι ιδανικά σεταρισμένα για σπορ χρήση δρόμου. Αποσβαίνουν κάθε ταλάντωση με την πρώτη και δεν αφήνουν την ανάρτηση να τερματίσει ό,τι ανομαλία και αν πετύχουν σε ελληνικό δρόμο. Ο μόνος λόγος για να επιλέξεις τα ηλεκτρονικά αμορτισέρ ride control είναι το πρόγραμμα Comfort που κάνει την Α45 πιο άνετη για την καθημερινή χρήση στην πόλη. Τα κορυφαία προστιοκίνητα hatchback σήμερα, το Honda Civic και το Renault Megane, έχουν πετύχει εξαιρετικούς χρόνους στο ring και τραβούν τα φώτα της δημοσιότητας πάνω τους. Όμως, στον πραγματικό δρόμο, με τις πιο κλειστές στροφές και την πιο γλιστερή άσφαλτο, ας μην γελιόμαστε, η Α45 θα μπορούσε να κρατήσει ένα πολύ πιο γρήγορο ρυθμό από αυτά. Άλλωστε, η τιμή της Α45 δεν τη φέρνει αντιμέτωπη με hatchback, αλλά με πραγματικά σπορ αυτοκίνητα όπως η M2 Competition ή η Porsche Cayman. Απέναντι σε αυτά είναι πιο διακριτική και πιο πρακτική, αλλά είναι πιο γρήγορη, ενώ παίζει να είναι και πιο διασκεδαστική.